Είναι ελεύθερη αυτή η γνώση γιατί δεν ανήκει στον ομιλητή, δεν ανήκει σε κανέναν. Είναι δώρο της ζωής και δώρο πρέπει να δίνεται. Αυτά τα εργαστήρια λοιπόν γίνονται σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Και το νόημα αυτών των εργαστηρίων είναι να δώσουν πρακτικές πληροφορίες στους ανθρώπους για να ξεκινήσουν το ταξίδι της αυτάρκειας. Η οποία στην αρχή είναι αυτάρκεια σε διατροφικό επίπεδο. Δηλαδή, όλοι σας να αρχίσετε να καλλιεργείτε σε ένα μικρό λαχανό και με τα λαχανικά για την οικογένειά σας. Να έχετε μερικά δέντρα οποροφόρα για να έχετε τα φρούτα σας. Αντί να τα αγοράζετε είτε βιολογικά είτε συμβατικά και να αναρωτιέστε, είναι έτοιμος αυτός, δεν τα πουλάει ακριβά και δεν έχω τα λεφτά κτλ. Μήπως θα ήταν πιο όμορφο να αρχίσουμε να δημιουργούμε εμείς την τροφή μας. Yes. Αυτό λοιπόν που ξεκινήσαμε να κάνουμε και μια νέα δράση είναι τα άνυδρα αγροκτήματα, είναι να δημιουργήσουμε τέτοια αγροκτήματα σε όλη την Ελλάδα, λόγω των δύσκολων κλιματολογικών συνθηκών. Και εκεί που εστιάζουμε πάνω απ' όλα είναι να χτίσουμε γόνιμη γη. Την ονομάζει η μέθοδο του να μην έχει τίποτα. Η φυσική καλλιέργεια διαφέρει φυσικά τόσο από την επιστημονική γεωργία, όσο και από την γεωργία. Στο φυσικό αγρότημα του αναγκαιοδηματική και τη φυσικοσυντέλεστα είναι σε κόστος μέθοδο για να πρασινίσουν τα κοινά μουλά της χώρας μας. Οι εθελοντές οργανώνουν τους αρκεί την υπεύθυνη τοποθεσία. Συγκεντρώνουν μια μεγάλη ποικιλία σπόρων και σπόρων. Μέσα, οι κλειμένοι σπόροι μένουν προστατευμένοι από ενδοματοδοτικά. Η ποικιλία ξεπερνά τα 100 και πλέον βιοποροφόρων και δασικών δέντρων, λαχανικών, Εντατική καλλιέργεια σημαίνει να μην μένει ποτέ γυμνό από παραγωγή το έδαφος. Έχω το πρόβλημα των αγριόχορτων. Λέμε ότι στη φυσική καλλιέργεια δεν οργώνουμε, δεν φρεζέρουμε, δεν βάζουμε λιμάσματα, δεν βάζουμε φυτοφάρμακα για αυτούς που δεν ήταν εχθές, δεν βοτανίζουμε και δεν κλαδεύουμε όσον αφορά τα οποροφόρα δέντρα. Τους δίνουμε το φυσικό σήμα και μετά τα αφήνουμε. Αυτό λοιπόν που είναι σημαντικό να δούμε είναι ότι όταν το έδαφος μείνει γυμνό για 10, 15, 20, 30 μέρες, 40, 2 μήνες, αρχίζουν και βγαίνουν αγριόχορτοι και μετά δεν τελειώνει ποτέ. Εμείς λοιπόν φροντίζουμε πριν μαζέψουμε τη μία καλλιέργεια να σπείρουμε την άλλη. Μαζέψαμε το 60-70% της Παναγιού, παίρνουμε τα καρότα. Λέω ένα τυχαίο παράδειγμα. Μαζέψαμε το μεγαλύτερο μέρος από τα καρότα, παίρνουμε τον αρακά. Τι γίνεται με αυτόν τον τρόπο? Πρώτον έχουμε 2 και 3 σοδιές και ίσως και 4 αν είναι 2 μηνών από το ίδιο κομμάτι της γης. Άρα έχουμε υπερπαραγωγικότητα. Όσο περισσότερο υγιεινές και πασμένοι με βλάση, τόσο πιο γόνιμη γίνεται. Τόσο πιο πολλά σκουλίκια, μικροοργανισμοί, τόσο πιο πολλά ωφέλιμα μικρόβια ευνοούνται. Άρα με αυτόν τον τρόπο μπορώ να έχω και μεγάλη παραγωγή και να μην κουράζει το έδαφος. Αυτά τα φυτά εξαντλούν το έδαφος και θα πρέπει να τους δώσω κοπριά, οργανική ουσία, κόμπος, να τους βάλω λιπάσματα, αν είναι χημικός καλλιεργής κτλ. Αλλά το πρόβλημα δεν γίνεται ποτέ. Αυτά τα 5 είδη. Όλα τα άλλα ταιριάζουν μια χαρά. Μπορούν να μπουν μέσα στην πραγματικότητα. Η μερική σκίαση αυτή που κάνουμε είναι ευεργετική. Δεν είναι αρνητική. Και μας προστατεύει από τα ηλιακά εγκάβματα και παράλληλα δεν ευνοεί κάτι. Υπάρχει ένα παράδειγμα ο τετράνικος, τα φασολάκια, στις ντομάτες κτλ. Κάτι μαμουδάκια που κυκρινίζει το φύλλο, περπατάνε από την πίσω και κάνει ένα αντικαδούν με φακό. Αυτός αγαπάει τις ψηλές θερμοκρασίες. Με τη σκίαση πέφτει η θερμοκρασία. Πόσο κοντά στα δέντρα να σπείρουμε? Μπορείτε να πάτε και δεν χρειάζεται να πάτε δίπλα στα δέντρα για να κάνετε ζημιά και στο ριζικό. Άμα κάνετε τα σαμάρια μπορούν να μπουν ανάμεσα γιατί δεν θα τα ξανασκάψετε πια. Τα κάνετε τα σαμάρια, δεν σκάβετε ποτέ σας. Κόβετε, αφήνετε, κόβετε, αφήνετε. Και ξεριζώνεται μόνο αγριάδα. Αυτή η αγριάδα δεν μπορεί να καταπολεμηθεί μόνο απλά κόβοντας τα χώρια. Είναι ένα πολυετές αγριόχορτο. Θέλει στην αρχή ή να αλλάξουμε. Αν είναι 100% είναι πρόβλημα, δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος. Και επίσης και ο βέλιουρας, αυτός είναι ο βέλιουρας. Δεν ξέρω, το λέτε καλαμάγρα, το λένε. Έχει διάφορα ονόματα. Που είναι σαν καλαμπόκι, σαν σόρο. Βούλιαρ, μπράβο. Αυτό μπορεί να το αφήσει στους καταναλωτές να το κάνουν για να μην ταλαιπωρήσει. Λοιπόν, μιλάμε λοιπόν στη φυσική καλλιέργεια για τα οποροφόρα, να πούμε καταρχήν κάποια βασικά πράγματα. Θέλω να ξεκινήσω κάτι και δεν ξέρω πώς. Είναι κάποια νέα άτομα που θέλουν να ξεκινήσω. Η δικιά μας προσέγγιση είναι ένα χωράφι που να έχει οποροφόρα δέντρα, βελτιωτικά του εδάφους δέντρα, ακακίες, μιμόζες, ελαιάγνους κτλ. Λαχανικά, όλα μαζί να λειτουργούν αρμονικά. Βεβαίως, αν θέλω να έχω ένα κομμάτι λαχανόκηπο ανάμεσα στα οποροφόρα δέντρα,
αφήνω ένα μεγαλύτερο κενό και λέω εδώ μισό στρέμμα ανάμεσα στις ροδακινιές, τις δαμασσινιές, θα το έχω μόνο λαχανικά. Ή αν θέλω να καλλιεργήσω 2 στρέμματα στάρι και έχω πολύ χωράφι, αφήνω ανάμεσα στα οποροφόρα δέντρα πάλι ένα κομμάτι και καλλιεργώ εκεί το στάρι, το κρυθάρι, τη σίκαλη, τη βρώμη και ούτω καθεξής. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα έχω ένα χωράφι που θα είναι οπορώνας, λαχανόκηπος, σταροχώραφο και δάσος ταυτόχρονα. Και αυτό είναι η πιο φυσική εικόνα, γιατί αυτό το χωράφι θα λειτουργήσει αρμονικά. Λέγαμε εχθές στην ομιλία ότι έχουμε 3 βασικά προβλήματα στη γεωργία. Πώς να κάνουμε γόνιμη τη γη, πώς να ελέγξουμε το έδαφος από τη διάβρωση και πώς να δημιουργήσουμε αρμονία, δηλαδή να έχουμε ελάχιστες αρρώστιες και προσβολές από έντομα. Και τα 3 αυτά ικανοποιούνται και καλύπτονται με τη μεγάλη ποικιλία φυτών. Δεν θέλουμε μονοκαλλιέργεια, γιατί αυτή τραβάει και εχθρούς. Φανταστείτε, λέω πολλές φορές πάντοτε, μία περιοχή μόνο ελιές. Ο δάκος παίρνει φόρα και δεν αφήνει τίποτε. Μέσα στην τρελή χαρά. Ή μόνο ροδακινιές, το σκουλίκι του ροδάκιου, ή μόνο μιλιές. Η μονοκαλλιέργεια κατέστρεψε τους αγρότες και οικονομικά και σε όλα τα επίπεδα. Άρα λοιπόν δεν θέλουμε τέτοια, γιατί καταστρέφει και τη γονιμότητα της γης. Μεγάλη ποικιλία. Και στη ζωή μας θέλουμε μεγάλη ποικιλία.